Το λόγο έχει ο ειδικός αγορητής της κοινοβουλευτικής ομάδας Νέα Αριστερά, κύριος Θεόδωρος Δρίτσας. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, θέλω να επισημάνω, είναι αξιοσημείωτο το γεγονός ότι σε όλες τις συνεδριάσεις της Επιτροπής για αυτό το νομοσχέδιο, και στην πρώτη και στην τρίτη και σήμερα μέχρι στιγμής, αλλά και στην δεύτερη, την ακρόαση φορέων και τις ερωτήσεις που έγιναν, όλα τα κόμματα της αντιπολίτευσης, όλα, ανεξάρτητα από τις γνωστές και μεγάλες πολιτικές διαφορές που έχουμε, εμφανίστηκαν να συγκλίνουν και στις επισημάνσεις και στην τεκμηρίωση. Γιατί μιλούσαμε και μιλάμε όλοι για ζητήματα ορθολογισμού, κοινής λογικής και τις συνέπειες και τις προεκτάσεις της έλλειψης ορθολογισμού και κοινής λογικής που διέπει αυτό το νομοσχέδιο. Με σκοπιμότητες βέβαια, εμφανείς, αλλά και με ανεπάρκειες ταυτόχρονα στους συντάκτες αυτού του νομοσχεδίου. Από αυτή την άποψη φτάνουμε τώρα στην τελευταία συνεδρίαση και πάμε στην Ολομέλεια αύριο, χωρίς από την κυβέρνηση να υπάρχει παραμικρή διάθεση να κατανοήσει τουλάχιστον τι ακριβώς επέλεξε να κάνει. Γιατί αυτό που επέλεξε είναι ένα ανερμάτιστο και παράλογο νομοθετικό κατασκεύασμα, που το μόνο που θα κάνει είναι να έχει τη δυνατότητα η κυβέρνηση να εκπροσωπείται στα ευρωπαϊκά φόρουμ ως προς την δημόσια αρχή λιμένων υποκριτικά, και απ' την άλλη να μην θίξει κανένα από τα κακό κείμενα, να μην εξασφαλίσει δηλαδή τον έλεγχο των δημοσίων λειτουργιών που έχουν τα λιμάνια, και τα ιδιωτικοποιημένα και τα μη ιδιωτικοποιημένα, και που το κράτος το οφείλει να έχει ευξημένους θεσμούς, ευξημένου κύρους και εξουσίας θεσμούς για να περιφρουρεί αυτή τη δημόσια λειτουργία των λιμανιών, που ούτως ή άλλως υπάρχουν, είτε είναι ιδιωτικοποιημένα είτε όχι. Από αυτή την άποψη το να ακούσει η κυβέρνηση τους υπαλλήλους του Υπουργείου Ναυτιλίας που χειρίστηκαν όλα αυτά τα χρόνια αυτά τα ζητήματα με την κατάργηση της ΔΑΛ, είναι το εκ των όνου κάνευ. Και ενώ ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσες οι τοποθετήσεις τους και τεκμηριωμένες, τίποτα, δεν υπάρχει καμία. Γιατί πρέπει να συνεχίσουν οι διαχειριστές των λιμανιών ανενόχλητοι τη λειτουργία τους, λες και έχουν η ειδική οικονομική ζώνη. Δεν έχουν στα λιμάνια ειδική οικονομική ζώνη. Τα λιμάνια είναι δημόσιος χώρος, είτε είναι ιδιωτικοποιημένα είτε δεν είναι, σε όλο τον κόσμο. Μα σε όλο τον κόσμο. Και είπε ο αγαπητός συνάδελφος εισηγητής της πλειοψηφίας, ο κύριος Φορτώμας, μα εκείνο πώς θα ελέγχεται, μα εκείνο πώς θα... Υπάρχει η ΔΑΛ, την οποία κατά μία υποκριτική επιλογή απίστευτη, ενώ την κατάργησε επί της ουσίας η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, δεν την κατάργησε νομοθετικά, και τώρα την ανασύρει για να της δώσει ένα άλλο όνομα αλλά και ένα άλλο περιεχόμενο. Λοιπόν, εμείς θέλουμε δημόσια αρχή λιμένων, δεν σκαλώνουμε στο όνομα, με κύρος, με εξουσία, με ανεξαρτησία, ακόμα και το τίτλο, κύριε Υπουργέ, επιτέλους αλλάξτε τον. Δεν μπορεί η ελληνική αποτύπωση να είναι δομή, πώς το λένε, εποπτική μονάδα ασφαλείας και πλοίων, αλλά αντάλλον καμία σχέση με τη δημόσια αρχή λιμένων, η ασφάλεια και τα πλοία, καμία σχέση σε όλο τον κόσμο. Και εσείς τη λέτε μονάδα και στον εγγλέζικη απόδοση τη λέτε authority. Authority είναι κύρος, είναι εξουσία και είναι και ισχυρή ανεξαρτησία που δεν υπάρχει σε αυτή τη μονάδα που φτιάχνεται. Λοιπόν, μην επιμένουμε ακόμα, είναι ανεξήγητη η αρμοδιότητα για την ασφάλεια και όχι μόνο των λιμένων,
Αυτό θα μπορούσαμε να δούμε παραμέτρους σε μια βελτίωση της ΔΑΛ, αλλά και των πλοίων. Και από αυτή την άποψη δεν νομίζω ότι έχω να προσθέσω κάτι περισσότερο. Στο πρώτο μέρος τα έχουμε πει εξαντλητικά και θα τα πούμε και στην Ολομέλεια. Γι' αυτό κρατώ το χρόνο που μου έχει μείνει για να περάσω στο δεύτερο μέρος, που έχει επίσης ειδικό ενδιαφέρον και στο οποίο δεν επέλεξα. Ήθελα να ακούσω τους φορείς, να ακούσω τους εκπροσώπους των λιμενικών. Λοιπόν, το άρθρο 15 κάνει μία προσπάθεια να βάλει μία σειρά στους βαθμούς διοικούντων λιμενικού σώματος ελληνικής ακτοφυλακής και να τους αντιστοιχίσει τις αρμοδιότητες, με τους βαθμούς. Και εν πάση περιπτώσει μέχρι το άρθρο 10 έχει μια παραδεκτή, κατά την δική μου εμπειρία και γνώμη και άποψη και τη δική μας της Νέας Αριστεράς, λογική. Θα μπορούσε να ήταν καλύτερα, πάντως δεκτό. Στο παράγραφο 14 όμως του ίδιου άρθρου λέει ότι οι θέσεις των παραγράφων 4 έως 12, δηλαδή εκτός από τους υψηλά επιτελικούς, επιτρέπεται να καλύπτονται και από στελέχη του λιμενικού σώματος που φέρουν τον αμέσως ανώτερο ή κατώτερο βαθμό. Μα εδώ τώρα ανοίγεται, ή είναι δομημένο με έναν τρόπο που αντιστοιχεί η αρμοδιότητα στο βαθμό, γιατί έτσι κρίνεται ότι έχει νόημα η εμπειρία του βαθμού, ή μπορεί να είναι, βάλτε το στα άρθρα αυτά το 4 έως 12 και τους άλλους βαθμούς, τον κατώτερο και τον ανώτερο, ότι μπορεί να είναι, να έχετε ένα ορθολογισμό. Αυτό ανοίγει δρόμους να κάνει ο εκάστοτε αρχηγός, το αρχηγείο ή άλλοι παράγοντες του Υπουργείου και ο Υπουργός, που κακώς δεν έχει δικαίωμα να επεμβαίνει σε αυτά, να κάνει διάφορες ρυθμίσεις. Και δεν είναι μόνο αυτό. Στην παράγραφο 13 λέτε ότι οι προϊστάμενοι στις έδρες ναυτιλιακών ακολούθων φέρουν το βαθμό ανωτέρου αξιωματικού λιμενικού σώματος και προέρχονται από τη σχολή δοκίμων σημεοφόρων κλπ. Ή ειδικότητας τεχνικού, οικονομικού ή νομικού κλάδου. Μα προς Θεού, κύριε Υπουργέ. Τα στελέχη καριέρας του λιμενικού σώματος, οι καπεταναίοι και οι λιμενικοί, έχουν περάσει από λιμεναρχία, από υπηρεσίες, από δομές ασφάλειας του λιμενικού σώματος, από μάχημες μονάδες, από και έχουν τη δυνατότητα οι μεν καπεταναίοι να είναι προξενικοί λιμενάρχες με επάρκεια, οι δε τεχνικοί να είναι υπολιμενάρχες, γιατί ακριβώς στα διάφορα διεθνή λιμάνια προκύπτουν ζητήματα. Και τώρα βάζετε τους οικονομικούς και τους νομικούς που δεν έχουν περάσει από καμία τέτοια διαδικασία μάχημης. Τους εκτιμώ και ο ρόλος τους είναι σημαντικός, αλλά είναι άλλαντάλλον. Τι σχέση έχει να είναι προξενικός λιμενάρχης? Τότε γιατί δεν τους κάνετε και λιμενάρχες στα ελληνικά λιμάνια? Και ξέρουν και τους ιερείς, γιατί δεν βέβαια. Λοιπόν, τώρα προχωρά στο άρθρο 16. Η ειδική ρύθμιση υποχρέωσης εβδομαδιαίας εργασίας και διαμονής του προσωπικού λιμενικού σώματος σε απομακρυσμένους λιμενικούς σταθμούς, που το έχετε και στο άρθρο 11, στην παράγραφο 11 του προηγούμενου άρθρου. Λοιπόν, και εδώ είναι μια απίστευτη ρύθμιση. Γιατί λέει δεν σας φτάνουν, με συγχωρείτε. Δίνουν εξετάσεις πανελλαδικές, νέα παιδιά του ελληνικού λαού, και μπαίνουν στη σχολή του λιμενικού, που εμείς καθιερώσαμε τις πανελλαδικές εξετάσεις, χρόνια ολόκληρα έτοιμα, και δεν το κάνατε ποτέ, και τώρα το υπονομεύετε πλήρως. Ήδη έχετε στόχο να προσλάβετε 250 και έχετε προσλάβει τους μισούς, από ό,τι πληροφορούμε, από φοιτούς ιδιωτικών σχολών εμπορικού ναυτικού, και με απευθείας κατάταξη τους προσλαμβάνετε
στο λιμενικό σώμα με διάφορους τρόπους και με διάφορα προσχήματα και βγαίνουν αυτά τα νέα παιδιά για να κάνουν καριέρα στο λιμενικό σώμα που έχουν μπει με 19 για να μπουν στη σχολή από τις πανελλαδικές εξετάσεις και πρέπει να αποκτήσουν πείρα, να μπουν μαζί με άλλους ανώτερούς τους σε λιμενικές αρχές, σε άλλες υπηρεσίες και να αποκτήσουν πείρα και αυτοπεποίθηση. Και τους στέλνετε έστω για λίγους μήνες ή δεν ξέρω εγώ τι, να βγάλουν το φίδι από την τρύπα, γιατί δεν έχετε, λέει, επαρκή αριθμό προσωπικού για να καλύψει αυτά τα νησιά, τους λιμενικούς σταθμούς. Είναι ή δεν είναι αυτό απαξίωση και υποβάθμιση? Είναι ή δεν είναι να τους στέλνετε στο λάκκο των λεόντων με κίνδυνο να κάνουν λάθη τα οποία θα χαρακτηρίσουν την καριέρα τους? Θα περάσουν πειθαρχικά, θα πάρουν το ένα. Πώς θα αντιμετωπίσουν αυτοί οι άνθρωποι την έλλειψη εμπειρίας τους, την απολύτως θεμιτή και δικαιολογημένη, που έχουν βγει όμως από την ανώτατη σχολή, την οποία εσείς απαξιώνετε πλήρως. Πάρτε το πίσω αυτό το άρθρο αμέσως. Δεν μπορείτε να απαξιώνετε και να φέρνετε από το παράθυρο όλες τις παραδοσιακές λειτουργίες της εκλογικής πελατείας για το λιμενικό σώμα. Για τις νήσους Κιθήρων και Αντικιθήρων δεν έχουμε αντίρρηση. Είπα και στην Επιτροπή, στην ακρόαση του Φορέων, η εγχώρια περιουσία όντως είναι ένας θεσμός πολύ σημαντικός και πρέπει να έχει και την κάλυψή του. Για το 18 τώρα τι είναι αυτό? 70 στελέχη του λιμενικού σώματος που έχουν κάνει καριέρα 35 ετίας, που έχουν πάρει 2 χρόνια επιπλέον παραμονή στο σώμα, γιατί πρέπει να πάρουν και τρίτο? Τους σέβομαι να τιμηθούν με διάφορους άλλους τρόπους, αλλά γιατί να μείνουν? Πόσοι θα είναι? Από τους 70 το 20% 14. Γιατί να καταλάβουν θέσεις? Άσε τα κριτήρια τώρα και πώς θα επιλεγούν, και είναι ολοφάνερο ότι πρόκειται για υποβάθμιση της νοημοσύνης μας. Αλλά γιατί έστω αυτές οι 14 θέσεις να μην καλυφθούν από ανθρώπους που έρχονται με δυναμισμό, με περισσότερες γνώσεις, με περισσότερα προσόντα και να αναβαθμίσουν τις υπηρεσίες τις οποίες υπηρετούν? Τι είναι αυτό που θα τους προσφέρουμε? Ενώ ξέρουμε ότι όταν αποστρατεύεται η αστυνομία το έχει κάνει. Αφήστε τα ένοπλες δυνάμεις. Η αστυνομία δεν το κάνει αυτό. Και σε μένα υπήρχαν πιέσεις να το κάνω αυτό. Γιατί για διάφορους λόγους τα διάφορα στελέχη έχουν κάποιες προσωπικές φιλοδοξίες. Ωραία. Δεν το έκανα όμως. Και ξέρετε τι τράβηξα με τα δημοσιεύματα στα έντυπα των λιμενικών ή στις ανακοινώσεις των συνδικαλιστικών οργάνων? Τέρας με βγάλανε δήθεν. Ενώ είναι το πολύ σοβαρό και πολύ απλό. Δεν υπέκυψα εγώ, όχι γιατί είχα τίποτα μαζί τους. Καθόλου, ίσα ίσα. Κάποιους από αυτούς τους ήξερα και τους εκτιμούσα και είχα και άριστες σχέσεις. Και μου κόψανε την καλημέρα ως υπουργό, ενώ είχα άριστες σχέσεις μαζί τους, γιατί λέει δεν ενέκρινα να μείνουν άλλο 1 χρόνο από τα 2. Είναι πράγματα αυτά. Μπορεί το λιμενικό σώμα πραγματικά να αποκτήσει μια αυτοπεποίθηση, όλο το σώμα, ότι Κύριε Δρίτσα, παρακαλώ να ολοκληρώσετε. Παρακαλώ να ολοκληρώσετε. Έχετε ξεπεράσει το χρόνο ήδη κατά 4 λεπτά. Τελειώνω αμέσως, ναι. Γιατί άρθρο 19 την παραχώρηση δεν καταλαβαίνω πού θα πάνε αυτά τα σκάφη και γιατί σκάφη δεκαετίας δεν είναι χρήσιμα. Είναι δυνατόν? Δεν. Ένα σκάφος με ζωή 10 ετών δεν είναι για πέταμα. Δεν είναι για αχρησία. Και για τα μεικτά τουριστικά καταλήμματα, το άρθρο 20, το μόνο που έχω να πω είναι ότι δεν είναι αρμοδιότητα του Υπουργείου Ναυτιλίας. Ευχαριστώ πολύ.